Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Mini 5 Pro και RC2 να δοκιμάσουμε λίγο σε μια γρήγορη πτήση τα καινούργια firmware που ανέβηκαν 29 και 30, προχτές δηλαδή, και ελπίζω να έχουν λύσει τα προβλήματα που κάποιοι αντιμετωπίσαμε. Π.χ. όπως και εγώ είχα το πρόβλημα με τις αποσυνδέσεις. Καθυστέρησα λίγο με το βίντεο γιατί περίμενα να πέσει λίγο αέρας. Είναι σίγουρα πιο ελαφρύς ο αέρας σήμερα, παρόλα αυτά φυσάει. Όμως δεν νομίζω να αντιμετωπίσουμε πρόβλημα. Ούτως ή άλλως θα κάνουμε μια πτήση εδώ πέρα γύρω για να δούμε ότι όλα είναι καλά. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Φυσικά είμαι με CE, βάζω να γράφει βίντεο και απογειωνόμαστε. Το Mini 5 Pro είναι απάνω, όπως βλέπετε. Είμαι με τη μικρή μπαταρία εντωμεταξύ και βλέπετε ότι έχει λίγο αέρα. Βέβαια σαν και χτες και προχτές που σήκωνε πέτρες δεν είναι. Περισσότερο θα έλεγα ρηπές αυτή τη στιγμή έχει, οι οποίες είναι όμως έντονες. Θα κάτσω όμως εδώ πέρα γύρω για να κάνουμε τις δοκιμές μας. Πάμε λίγο. Το πρώτο πράγμα που παρατήρησα, και να ανέβω λίγο πιο πάνω να μην είμαστε στο διάδρομο εδώ πέρα, το πρώτο πράγμα που παρατήρησα είναι ότι όταν ερχόμαστε κοντά, σαν αλλαγή, όταν ερχόμαστε κοντά σε αντικείμενα από κάτω ή από αριστερά, από δεξιά, από πίσω, εμφανίζεται κάτω αριστερά, όπως βλέπετε, η κάμερα από τους αισθητήρες. Δηλαδή αυτό είναι το βίντεο του αισθητήρα που κοιτάει προς τα κάτω, αποφυγής εμποδίων. Τώρα αυτό δεν έχω κοιτάξει αν είναι κάποια ρύθμιση την οποία μπορείς να την αλλάξεις. Παρ' όλα αυτά έτσι θα το κάνουμε σήμερα για να δούμε αν δουλεύει και αν βολεύει. Πάμε να κάνουμε βίντεο, έχουμε βάλει και γράφει, όπως βλέπετε ακόμα δείχνει κάτω, και τώρα που απομακρύνθηκα είμαι στα 20 μέτρα ύψος, είναι εντάξει. Έχω βάλει και εντεία πάνω 32 γιατί είμαι με πολύ έντονο ήλιο μεσημέρι. Και το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε φυσικά είναι να σταματήσω το βίντεο και να βγάλω μερικές φωτογραφίες. Και βλέπετε κάτω και το Riviera Tower, το οποίο θα το κάνω ένα 2 επί ψηφιακό zoom, να θυμίσω, του Mini 5 Pro. Να ξαναγυρίσουμε πίσω, να γυρίσουμε την κάμερα να δούμε ότι είναι όλα εντάξει, γυρνάει μια χαρά. Πάμε στο βίντεο και να βρω τώρα ένα σημείο να κάνουμε ένα quick shot που εγώ είμαι εκεί. Οπότε νομίζω, αν στοχεύσω, έχουν βάλει αυτά εδώ τα μαρμάρινα σαν δορυφορικά πιάτα που είναι, τα οποία είναι για να μιλάς στο ένα και να σ' ακούνε στο άλλο. Ωραία, πολύ ωραία έτσι πρωτοβουλία. Θα πάμε να κάνουμε ένα quick shot, ένα, για να δούμε, drone. Ωραία, απλά πράγματα να δούμε ότι λειτουργούν. Να κατέβω λίγο ύψος, εδώ, στα 10 μέτρα νομίζω είμαστε εντάξει, να το τσεκάρω, και distance 30 μέτρα νομίζω είμαστε καλά. Πάμε να δούμε και το drone, να δούμε ότι δουλεύει εντάξει. Γενικώς παιδιά, από ό,τι είδα δεν υπάρχουν διαφορές μέσα στο interface. Να θυμίσω ότι η Fly App δεν έχει αναβαθμιστεί, οπότε δεν αναμένεται. Βλέπετε κάτω αριστερά έχει εμφανιστεί γιατί είμαι κοντά σε εμπόδια. Αυτό τώρα δεν ξέρω αν βολεύει ή δεν βολεύει. Να σου πω την αλήθεια, εμένα μου αποσπάει την προσοχή. Ίσως γιατί δεν το έχω συνηθίσει. Το drone δούλεψε μια χαρά. Οπότε ξαναγυρνάω. Θέλω να πάω σε κάποιο σημείο να έχει μερικά αυτοκίνητα, έτσι ώστε να δούμε ότι η ανίχνευση αντικειμένων, την οποία θα τη βάλω τώρα, το Focus Track Enable δηλαδή, δουλεύει. Θα πρέπει με το που βρει αυτοκίνητα, ήδη εκεί βρήκε κάτι και ένα εδώ, οπότε δουλεύει και αυτό μια χαρά. Θα έρθω να, νομίζω δεν έχει κάτι άλλο, βίντεο βάλαμε. Οκ, για να δούμε. Δυστυχώς, όπως σας είπα και πριν, εδώ δεν μπορώ να κάνω range test. Μπορούμε να πάμε εκεί μέχρι το λόφο. Για να δούμε. Και να σας πω την αλήθεια, δεν θέλω να φύγω και πολύ πάνω από το λόφο, γιατί ο λόφος με καλύπτει λίγο όσον αφορά τον αέρα. Έχουν φτιάξει το... Πες, νομίζω δεν ήταν φτιαγμένο έτσι περιποιημένο, τώρα το φτιάξανε περιποιημένο. Λοιπόν,
Ωραία. Τι άλλο μπορούμε να δούμε, να σταματήσω λίγο το βίντεο και το άλλο που μπορούμε να quick shot είδαμε, φωτογραφίες είδαμε, κάμερα πάνω κάτω είδαμε. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι να έρθω κάπου εδώ κοντά και συγκεκριμένα από την πίσω πλευρά, έτσι ώστε να μην ενοχλήσουμε. Το ακούω. Να το... Έρχεται και θα κάτσω εδώ από πίσω, παιδιά, θα σας πω γιατί. Για να δούμε αν υπάρχουν κάποιες ρυθμίσεις οι οποίες έχουν αλλάξει. Τώρα είμαι σίγουρος, δεν κοιτάω το drone, τώρα είμαι σίγουρος ότι θα έχει εμφανιστεί κάτω αριστερά, όπως βλέπετε, και η κάμερα από τους αισθητήρες και πάω εντάχει λίγο να δω. Γενικώς συμπεριφέρεται καλά. Να δω αν έχει αλλάξει κάτι. Display radar map, real time obstacle detection radar map, ωραία. Άρα αυτή εδώ η ρύθμιση είναι αυτή που επιτρέπει να εμφανίζεται το radar map, δηλαδή οι κάμερες, θεωρώ, για να δω, Vision Assist Auto Display Radar Map, αυτό μπορείς να το βγάλεις. When enabled, if aircraft flight direction goes beyond visible range of camera live view, flight direction will be automatically displayed on bottom left. Vision Assist Auto Display. Παιδιά, θα το βγάλω να δούμε τι εννοεί ο ποιητής, γιατί δεν. Άρα εδώ αριστερά μας εμφανίζει κανονικά αυτό που ξέρουμε. Και αν πάω Vision Assist Auto Display, εμφανίζεται ότι, άρα παιδιά, η ρύθμιση αυτή είναι που εμφανίζει κάτω αριστερά την κάμερα από τους αισθητήρες αποφυγής αποδείων. Παιδιά, εγώ θα τη βγάλω, μπορεί κάποιον να βολεύει, αλλά εμένα μου αποσπάει την προσοχή. Άρα εδώ έχουμε μία διαφορά. Εν συνεχεία control, δεν υπάρχει κάτι. Transmission, όλα είναι έτσι όπως ήτανε και δεν βλέπω να υπάρχει κάποια αλλαγή, οπότε θα έρθω για την προσγείωσή μου, ένα μικρό βίντεο σήμερα, απλά να τσεκάρουμε ότι η εφαρμογή είναι εντάξει και βλέπετε το Mini 5 Pro έρχεται. Αυτό που έχω παρατηρήσει μόνο, και θα το πω πριν κλείσω, είναι ότι και χτες πέταξα, είχε πολύ πιο έντονο αέρα, είχα πρόβλημα με τον ορίζοντα, αλλά φύσαγε πολύ, παιδιά, φύσαγε πάρα πολύ. Σίγουρα υπάρχει υποσημείωση DJI ότι όταν έχει πολύ αέρα ο ορίζοντας μπορεί να είναι λίγο εκτός, αλλά μου έκανε εντύπωση γιατί το Mini 5 Pro δεν μου είχε ξανακάνει τέτοιο θεματάκι. Θα δοκιμάσω να το κάνω και ένα calibration, αν και θυμάστε ότι πήγε στο service και του κάνανε όλα τα calibration. Παρ' όλα αυτά, επειδή πήγε και ήρθε, θα του κάνω ένα calibration σε μια ίσια επίπεδη επιφάνεια για να είμαστε και εκεί σίγουροι. Αυτά, το firmware και για το RC2 αλλά και για το drone φαίνονται να είναι μια χαρά. Εγώ, παιδιά, τα έκανα γιατί είχα πρόβλημα και ελπίζω να μου λύσει τα προβλήματα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!